Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Είμαι ο Φραγκούλης Κάλφας. Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι προπόνηση ποδιών σήμερα. Όπως θα δείτε στην προπόνηση, όλες οι ασκήσεις είναι από 2 σετ, εκτός από τα leg extension που είναι 1 σετ. Στα κλιπάκια σας έχω μόνο το top set από τις ασκήσεις. Είναι το πρώτο set που κάνω σε κάθε άσκηση. Για να μην βγει πολύ μεγάλο το βιντεάκι, δεν υπάρχει λόγος να τραβήξω και το δεύτερο. Για να ήμουν και εγώ πιο συγκεντρωμένο στην προπόνηση. Προσπάθησα να τραβήξω όσο το δυνατόν καλύτερα πλάνα γίνεται. Το τελευταίο μήνα γενικά η δύναμη έχει αυξηθεί αρκετά. Δεν πίστευα ότι θα κάνω τέτοια κιλά στο hack, λόγω του ότι έχω και ένα θέμα στα γόνατά μου εγώ. Ήταν μέρες που στο hack με πονούσαν τα γόνατα, με τσιμπούσανε. Όταν ξεπερνούσα λίγο τα κιλά που έκανα την προηγούμενη φορά και προσπαθούσα να πέσω λίγο παραπάνω, κατευθείαν τα γόνατά μου με τσιμπούσανε. Αυτό πρέπει να είναι λόγω ορθοστασίας, λόγω δουλειάς, ταλαιπωρίας, κούρασης, με τα χρόνια κτλ. Παρ' όλα αυτά δεν νιώθω πόνο το τελευταίο καιρό και πάει πάρα πολύ καλά. Γενικά οι προπονήσεις έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ, όλες. Φυσικά είναι κάποιες μέρες που δεν βγαίνουν τόσο καλά λόγω της δουλειάς, της κούρασης κτλ. Το μόνο αρνητικό είναι ότι σιγά σιγά το φαγητό αρχίζει και με κουράζει πολύ. Είμαι πάλι στα ίδια μακροθεπτικά που ήμουν και πριν, στις 4.000 θερμίδες. Και απλά το σώμα μου τώρα έχει κορεστεί από το φαγητό και δυσκολεύει. Ζορίζουν τα πράγματα τώρα, ζορίζουν αρκετά. Θα το πιέσω σίγουρα πάρα πολύ όσο αντέξω για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, πού μπορώ να φτάσω. Θέλω να δω τα όρια μου, πόσο δυνατός μπορώ να γίνω, πόσο μπορώ να βελτιωθώ στη σωματική μου κατάσταση, πόσο μπορώ να φάω. Γενικά θέλω να φτάσω φέτος το χειμώνα στο πιο ακραίο σημείο που μπορώ να φτάσω εγώ σαν Φραγκούλης φέτος, κάνοντας τα όλα στο 100%. Βέβαια με φυσικό τρόπο, έτσι. Άλλο κομμάτι αυτό θα το συζητήσουμε σε άλλο βιντεάκι για το natural και το enhanced. Περνάμε στο βίντεο, απολαύστε την προπόνηση, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.